Σήμερα από το πρωί που ξυπνήσαμε καταλάβαμε πόσο δύσκολα είναι εδώ τα πράγματα. Ήταν η πιο δύσκολη βραδιά από τότε που έχουμε τη Survivor. Δεν ξέρω ζήτημα αν έχω κοιμηθεί 2 ώρες όλο το βράδυ. Σήμερα νομίζω ήταν μία από τις πιο δύσκολες νύχτες από θέμα καιρικών συνθήκων της ζωής μου. Σήμερα λοιπόν το έπαθλο είναι... Φεύγουνε πολύ καλά και οι δύο. Και έτσι ο Κωνσταντίνος τώρα έχει ένα προβάδισμα, γλιστράει, ο Κοκκινάκης έπεσε πιο γρήγορα από την τροχαλία. Πηγαίνει γρήγορα για να τη στάσει. Πάμε σε φτάνει! Τα 4 αγόρια θεωρώ προσπαθούν να μείνουν ενωμένα για να φτάσουν στην ένωση, ίσως και στο έπαθλο.